Το ChatGPT μπορεί να σε προδώσει στην αστυνομία και τι μπορείς να κάνεις για να προστατευτείς. Πρόσφατα κυκλοφόρησαν πληροφορίες ότι η OpenAI μπορεί να μοιραστεί με την αστυνομία συνομιλίες που έχουμε με το chat, αν κρίνει ότι αυτό χρειάζεται. Αν κρίνει ότι μπορεί, ας πούμε, να οδηγηθούμε σε μη νόμιμες πράξεις. Είτε μιλάς στο ChatGPT για παρανομίες είτε όχι, σίγουρα έχεις κάποια πράγματα που δεν θες να ξέρει η OpenAI για σένα. Μπορεί να ντρέπεσαι, μπορεί να είναι κάποιες πληροφορίες που νομικά δεν μπορείς να μοιραστείς με κάποιους άλλους, μπορεί να είναι ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει μια εύκολη και δωρεάν λύση που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να έχεις ένα AI μοντέλο στον υπολογιστή σου χωρίς καν σύνδεση στο ίντερνετ. Πας εδώ σε αυτήν την ιστοσελίδα lmstudio.ai, κατεβάζεις το πρόγραμμα και μπορείς να τρέξεις οποιοδήποτε μοντέλο θες, είτε από την OpenAI, είτε από την Google, είτε τα κινέζικα Qwen ή DeepSeek στον υπολογιστή σου, χωρίς να ξέρει κανένας το τι λες. Έχεις μια τεράστια επιλογή από μοντέλα από όλο τον κόσμο που μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις εντελώς δωρεάν. Αποσυνδέεις τον υπολογιστή σου από το ίντερνετ, μπαίνεις στο πρόγραμμα και μιλάς σε ένα περιβάλλον chat όπως μιλάς στο ChatGPT. Και κανένας απολύτως δεν ξέρει ποτέ το τι είπες. Οι πληροφορίες δεν αποθηκεύονται πουθενά πέρα από τον ίδιο στον υπολογιστή.